το ανεπανάληπτο κριτικό αίσθημα. Αιώνες ανατρέφει φωτεινούς άντρες και πενεμένες θυγατέρες και υφαίνει τη λαμπρότερη ιστορία. Με τίποτα δεν μπορεί να εκφραστεί καλύτερα το κριτικό αίσθημα όσο με την κριτική μουσική. Και όταν αυτή είναι αυθεντική και αναλύωτη, όπως δηλαδή πηγάζει από την ψυχή του κριτικού, είναι το προσφορότερο μέσο για να βρεθούμε πολύ κοντά στην αγαπημένη μας Κρήτη και να νιώσουμε το μεγαλείο της. Κανένας δεν αμφισβητεί σήμερα πως η διάσωση των θησαυρών της πλούσιας παράδοσής μας είναι μια πράξη όχι μόνο αξιέπαινη, αλλά και αναγκαία, προκειμένου να διατηρούμε την πολιτιστική μας ταυτότητα, να τιμούμε τους προγόνους μας και να καθοδηγούμεθα από αυτούς που είχαν στα έργα τους γνώμονα μόνο το αγαθό και το ωραίο. Μέσα από τα άπειρα της πολιτιστικής αυτής κληρονομιάς, η μουσική και ο χορός είναι από τα πιο χαρακτηριστικά και εκφραστικά και αξίζει συνεπώς να είναι από τα πρώτα που θα πρέπει να διασωθούν. Σε αυτή την διάσωση και την καλλιέργεια της κριτικής μουσικής αφιέρωσε τη ζωή του ο αείμνηστος Κώστας Μουντάκης, που χάθηκε πρόσφατα, που τον τιμά και τον ευγνωμονεί σύσσωμη η Κρήτη. Με αυτές τις σκέψεις καθιερώσαμε την ετήσια εκδήλωση, που δεν είναι μόνο μια μουσική συναυλία, αλλά και μια χορευτική πανδεσία. Μια εκλεκτή ομάδα κριτικών καλλιτεχνών της μουσικής και του χορού, που αναφέρονται ονομαστικά στο πρόγραμμα που έχετε στα χέρια σας, προσφέρθηκαν πρόθυμα και αφιλοκερδώς για να υλοποιήσουν για φέτος την απόφασή μας και να προσφέρουν ένα αυθεντικό κριτικό, μουσικό άκουσμα και χορευτικό θέαμα. Όλους τους κριτικούς καλλιτέχνες που αντιπροσωπεύουν και ζωντανεύουν την κριτική μουσική και χορευτική παράδοση, τους ευχαριστούμε από καρδιάς, γιατί κατανόησαν το σκοπό μας και πρόστρεξαν στο κάλεσμά μας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τη γραμματεία της νέας γενιάς, που και εκείνη ενστερνίστηκε την υπέρ της Κρήτης προσπάθειά μας και μας ενίσχυσε οικονομικά. Το πιο θερμό μας ευχαριστώ αξίζει σε όλους εσάς για την τιμή που μας κάνετε με την προσέλευσή σας και για την δικαίωση της προσπάθειάς μας που απορρέει από την παρουσία σας. Ο εκλεκτός κριτικός τραγουδιστής Δημήτρης Κουλάς, που είχε και το μεγαλύτερο βάρος της φροντίδας για την απόψινή εκδήλωση, πλην των άλλων θα σας παρουσιάσει και το πρόγραμμα. Και πάλι σας ευχαριστώ. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους επώνυμους και εσάς βεβαίως πρώτα ευχαρίστησα που τιμούν με την παρουσία τους στην απόψινή μας εκδήλωση. Ο νέος Υπουργός κ. Δευτέρης Βερυβάκης, οι βουλευτές Γιώργος Πλασιανάκης και Δημήτρης Αποστολάκης, η κυρία Νίκη Μαρτουλάκη, που εκπροσωπεί τον Αριστίδη Καλατζάκο, τον Υπουργό Εργασίας. Ευχαριστούμε επίσης θερμά τον κύριο Νίκο Αναγνωστόπουλο, τον Γενικό Γραμματέα Λεπτομικών, τον κύριο Μιχάλη Πριναράκη, πρόεδρο της Φακελτίου Ενώσεως, την κυρία Ζωή Κουνούσου, πρόεδρο της Αμφιθεωνίας Ελλάδος, την κυρία Κύρα Βαλσαμάκη, αντιδήμαρχο του Δήμου της Αθήνας και υπεύθυνη των διεθνών σχέσεων, ο κύριος και η κυρία Έλστμαν, που εκπροσωπεί είναι ο μορφωτικός ακόλουθος της Πρεσβείας των ΗΠΑ και εκπροσωπεί και τον κύριο Πρόξενο. Επίσης, στην απόψινή μας εκδήλωση τιμά σύσσωμος ο κριτικός τύπος, τον οποίο ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε επίσης τον Αθηναϊκό τύπο για την προσφορά του στην εκδήλωσή μας. Η κυρία Κορνηλία Δασκαλάκη, επίτιμος πρόεδρος της Ένωσης Γυναικών Κρήτης, η κυρία Κατίνα Μαρκάκη, επίτιμος
οργανώσεων και πρόεδροι και εκπρόσωποι κριτικών σωματείων. Σας ευχαριστούμε θερμά. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη συναυλία κριτικής μουσικής της Ένωσης Γυναικών Κρήτης. Θα ξεκινήσουμε με τον ύμνο της γυναίκας της Κρήτης, την ωραία αυτή σύνθεση του Μάνου Μουντάκη πάνω στους πανέμορφους στίχους που έγραψε ο Μιχάλης Καυκαλάς για την ηρωική και καθαγιασμένη γυναίκα της Κρήτης. Τον ύμνο θα τραγουδήσει και μαζί κι εγώ η εκλεκτή κριτική τραγουδίστρια η Εύα η Γρηγοράκη. Έλα, Εύα.
Ήταν και είναι τρόπος ζωής στην Κρήτη. Για τη φιλοσοφία του της ζωής λέει το τραγούδι που ακολουθεί. Το τραγούδι αυτό φέρνει τη σφραγίδα της μεγάλης μουσικής ταυτότητας, ενός μεγάλου της μουσικής μας παράδοσης, ενός μεγάλου που δεν υπάρχει πια ανάμεσά μας. Στο σημείο αυτό, αντί για άλλη αναφορά, θα θέλαμε να το αφιερώσουμε σαν ελάχιστο φόρο τιμής στη μνήμη του μεγάλου δασκάλου της κριτικής μας μουσικής παράδοσης, στον Κώστα το Μουντάκη. Πάρτε θα πάρω να διαβώ γυάλα γυάλα. Παλιά γλυκιά μου θύμηση. Και τώρα, αγαπητοί φίλοι, θα ακούσετε δύο μαντινάδες στο ρυθμό ενός παραδοσιακού και νοσταλγικού κριτικού ρυθμού.
Από την περίφημη κριτική χορευτική ομάδα Κουρίτες θα αποθαυμάσετε τώρα το χαρακτηριστικό χορό της Κρήτης, τον Πεντοζάνη, και στη συνέχεια, και εδώ είναι κάτι ξεχωριστό, τον Ανογιανό πηδιχτό χορό πολεμικό, που πρόσφατα ανάστησαν οι πρωτοχορευτές τούτοι και το ξαναζωντανεύουν με όλη τη ζωντάνια και τη μεγαλοπρέπεια που του πρέπει.
εμείς για τα ριζίτικα τραγούδια της Κρήτης θα είναι λίγο. Τα θρυλικά τραγούδια, αυτά που βγήκαν από τις ρίζες των κρητικών βουνών, από τις φαγιανές μαδάρες και από την ηρωική ψυχή του κριτικού, είναι γεμάτα με στοχαστικά νοήματα για τη φιλοσοφία της ζωής και του θανάτου και με σοφά μηνύματα για τον πόλεμο, τη λευτεριά και την αγάπη. Ένα τέτοιο τραγούδι θα ακούσετε τώρα, το Πλούσιο Γιώργη.
πολυαγαπημένους παλιότερους κριτικούς σκοπούς που έγιναν μεγάλες επιτυχίες σε ολόκληρη την Κρήτη και έξω από αυτή, θα τραγουδήσει τώρα η εκλεκτή τραγουδίστρια Εύα Γρηγοράκη και μαζί της και εγώ. Και αρχίζω με την επιτυχία «Τη μάνα μου την αγαπώ». Έλα.
συγκρότημα θα χορέψει για εσάς τον αντικριστό ερωτικό χορό της Κρήτης, την περίφημη Σούστα. Χαρείτε την.
Τραγουδίζουμε ένα απόσπασμα από το θρυλικό αυτό ποιητικό έργο της περίοδου της αναγέννησης, που αναφέρεται στη δύναμη του έρωτα και της αγάπης. Μια δύναμη που κάνει τον ερωτόκριτο να πολεμήσει με 10 τριωμένους για χάρη της αγαπημένης του αρετούσας. Ελπίζουμε να σας συγκινήσει και να σας φέρει πιο κοντά στη μεγάλη μάνα Κρήτη. Θα ακολουθήσουν κοντιλιές και ματινάδες.
στράτα του Σερδά, αληθινή και τραγική. Αληθινή και τραγική πρέπει καιρά μου ο γισταλού, πρέπει καιρά μου ο γισταλού να κάνει καερέτη. Την απόψινή μας εκδήλωση τιμούν επίσης με την παρουσία τους ο κύριος και η κυρία Αριστίδη Καλατζάκος, Υπουργός Εργασίας, ο συμπατριώτης μας βουλευτής Χανίων, κύριος Χρήστος Μαρκογιώτης, ο κύριος Γιώργος Σιότροπος, διευθυντής των σχολών Ωμέγα και υποψήφιος δήμαρχος της Νέας Μύρνης, η συμπατριώτησά μας η κυρία Μελίνα Αυδούλη Κολομάκη, που είναι μέλος της Ένωσης Γυναικών Κρήτης και εκπρόσωπος της Διανά. Ο κύριος Αντώνης Κακατσάκης, πρόεδρος της Επιτροπής Κρητών του Λεκανοπεδίου Αττικής. Επίσης ήθελα να σας πω ότι στην απόψινή μας εκδήλωση παίζουν. Έχετε βέβαια το πρόγραμμα, αλλά πρέπει να τους αναφέρουμε γιατί κουράστηκαν πολύ και θα συνεχίζουν να κουράζονται για να μας προσφέρουν αυτό το ωραίο θέαμα και άκουσμα. Ο κύριος Μανώλης Περιστέρης στη λύρα. Δημήτρης Κουλάς, λύρα τραγούδι. Ο κύριος Μελεούνης, κιθάρα. Ο Μανώλης Κουλάς λαούτο, η Εύα Γρηγοράκη τραγούδι, χορεύουν οι κουρίτες και το αμαριώτικο συγκρότημα. Τώρα θα ήθελα να σας κάνει εκ μέρους της Παγκριτείου Ενώσεως μία ανακοίνωση η κυρία Ελένη Μαραγκάκη.
όπως έχει δημοσιευτεί και στον κριτικό τύπο, η ετήσια Γενική Συνέλευση της Παγκρατίου Ενώσεως θα γίνει στις 10 Μαρτίου, 10 το πρωί, στην κριτική εστία Στράβωνος 12. Ως ημέρα επαναληπτικής έχει οριστεί 17 Μαρτίου. Επειδή όμως την ημέρα αυτή είναι η απογραφή και πάρα πολλοί συμπατριώτες μας θα βρίσκονται στην Κρήτη και πολλοί από αυτοί θα είναι απασχολημένοι ή θα είναι απασχολημένοι εδώ, γι' αυτό θα κάνουμε την ετήσια Γενική Συνέλευση στις 10 Μαρτίου. Παρακαλούμε λοιπόν τουλάχιστον οι παρευρισκόμενοι να παρευρεθούν στη ετήσια Γενική μας Συνέλευση στις 10 Μαρτίου την Κυριακή. Τη μέρα Κυριακή Στράβωνος 12. Ευχαριστώ πολύ. Ποιοι είναι οι μερακλείδες που βρικούνται. Όψυχα μου, δεν πάει έρχονται. Πάμε με νιώθει να ανοίξεις. Καλώς σας βρήκα. Στο παράθυρο να ειδώ το πρόσωπο
εγώ δεν το αγαπώ. Βασίλη και πιο ποιος σε δει, κάμε και δεν σε πιάσει. Βασίλη και ποιος σε δει, κάμε και δεν σε πιάσει. Κάμε και δεν σε πιάσει με 90 τρόπο πιο σκληρό, μπορεί να σε δικάσει. Πρόβαλε στο παράθυρο και εγώ θα βγω στον τοίχο. Πρόβαλε στο παράθυρο και εγώ θα βγω στον τοίχο. Εγώ θα βγω στον τοίχο να ειδείς πως τον επέσουνε κυρά από το περνίκο. Σκουρό βασιλικάκι μου, έτσι από τους πέτειστά σου. Σκουρό βασιλικάκι μου, έτσι από τους πέτειστά σου. Κάποια χέρια σε ποτίζουνε, γιόλα μου μη ροδάτη. Ποια χέρια σε ποτίζουνε, γιόλα μου μη ροδάτη. Γιόλα μου μη ροδάτη και είσαι όλες τις εποχές μεγάλη του μάγκη μου γεράκι. Έλα φτάσει για μας. Ψωνί, τα ειδόνια που λαλεί. Ψωνί, τα ειδόνια που λαλεί. Καθώς οι πράσινάδες. Καθώς οι πράσινάδες. Καθώς οι πράσινάδες και βγάλει από το στόμα του ομόρφες ματινάδες. Είναι πολλολογιό πουλιά που μοιάζουν τα φτερά τους. Είναι πολλολογιό πουλιά που μοιάζουν τα φτερά τους. Μοιάζουν τα φτερά τους, μα μεγάλη διαφορά στο κελάγισμά τους. Όπα ψηλά τα παραθύρια σου, καρώσε τα παλιά μου ψηλά. Ψηλά τα παραθύρια σου, σαν καραβιού κατάρτια. Ψηλά τα παραθύρια σου, σαν καραβιού κατάρτια. Σαν καραβιού κατάρτια, ρίξε μου τα μαλάκια σου. Καρώσε κοπελιά μου, ρίξε μου τα μαλάκια σου, να κάνω σκαλοπάτια. Άνα τσιγάρο κοτσινικό κεράτος μου, άσε τα φάει. Μαρία, ας τις πληρώνουμε σε τις Ισδρόπιτες, ευθεία γυράει την αρθήτη μου. Ναι. Κάνε την ανόη. Όρεξη, Μανώλη, όρεξη. Στην καρδιά και πάλι το φωμάκι.
κρασιού τη ζάλη. Μες του κρασιού τη ζάλη να σε ξεχάσω πως παρώ. Μα σε θυμούμε πάλι. Καλώς
ακούσετε τώρα είναι μια σύνθεση του Μανώλη Περιστέρη. Εκτός του ότι είναι ένας πολύ καλός λυράρης, μπορεί να συνθέτει και πολύ όμορφα τραγούδια. Είναι πάνω σε παραδοσιακά πρότυπα. Οι στίχοι αυτοί συναντιούνται σε πολλά μέρη της Ελλάδας και ιδίως στην νησιωτική Ελλάδα. Εμείς το πήραμε και το τραγουδήσαμε όπως νομίσαμε ότι ήταν καλύτερα. Το φιλί της νύχτας.
σε γλέντιζα και εγώ θα σε κερδίσω ψεύτικος μου.
παίξω κι ας χαρώ, ας παίξω κι ας γελάσω. Ας παίξω κι ας γελάσω. Υπάρχουν και άλλα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, δυστυχώς κάποιοι τις χάσαμε. Και πάλι σας ευχαριστούμε για την